Στη Γερμανία εμείς θα πάμε τώρα, κυρίες και κύριοι, να συναντήσουμε τον Παντελή Βαλασόπουλο, να σταθούμε και πάλι στο θέμα των διερευνητικών επαφών, Παντελή, που ξεκίνησαν σήμερα στην Κωνσταντινούπολη. Το μήνυμα είναι για την Τουρκία ότι πρέπει να συνεχίσει το δρόμο του διαλόγου αν θέλει να υπάρξει συνεννόηση με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Είναι Ελίνα, καλό μεσημέρι. Δεν διαφέρει το κλίμα εδώ από ότι είναι στις Βρυξέλλες. Το ίδιο λένε και στο Βερολίνο, ότι πρέπει η Τουρκία πρώτα απ' όλα να αποκαταστήσει την εμπιστοσύνη. Το κλίμα είναι θετικό, το χαιρετίζουν. Υπάρχει όμως επιφυλακτικότητα. Ζητάνε από την Τουρκία να υπάρξει συνέχεια σε αυτόν τον θετικό δρόμο του διαλόγου. Ένας δρόμος διαλόγου, ο οποίος πρέπει να έχει διάρκεια. Να μην γίνει μόνο για λόγους τακτικής. Και βέβαια, όπως έχουμε πει και από το Open και σε προηγούμενα δελτία, οι Γερμανοί έχουν δείξει στην Τουρκία τον δρόμο της Χάγης. Δηλαδή, οι διερευνητικές να μην διαρκέσουν για πολύ καιρό, να μην διαρκέσουν για πάντα, αλλά εάν δεν λυθούν τα προβλήματα, ο δρόμος είναι ένας. Η Χάγη. Λίνα. Σε ευχαριστώ πολύ.